Γεια σας, είμαι ο Κώστας Κουζινόβαλης από τη Lexicon Software και σε αυτό το βίντεο θα παρακολουθήσουμε μερικά από τα νέα χαρακτηριστικά του Pose Dynamics. Λοιπόν, το Pose Dynamics είναι μια εφαρμογή η οποία μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε εστιατόρια, σε fast food, σε καταστήματα τα οποία κάνουν delivery μιας και έχει τη δυνατότητα αναγνώρισης κλήσης, καθώς και σε καταστήματα εντατικής λιανικής, όπως περίπτερα ή άλλου τέτοιου είδους καταστήματα. Τώρα, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε με μία οθόνη αφής, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε με το πληκτρολόγιο ή το ποντίκι, καθώς επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μία σύρματη συσκευή, η οποία θα έχει το λειτουργικό Windows Mobile ή Android ή iPhone, από το οποίο μπορούμε να εκτελούμε παραγγελίες. Μπορούμε να έχουμε έναν εκτυπωτή κουζίνας, στο οποίο θα πηγαίνουν οι εκτυπώσεις που αφορούν τη κουζίνα. Μπορούμε να έχουμε έναν εκτυπωτή για το μπαρ, το οποίο θα περιλαμβάνει τις εκτυπώσεις των ποντών π.χ. Μπορούμε φυσικά να έχουμε και μια ταμιακή μηχανή ή ένα φορολογικό μηχανισμό α τύπου πάντα, στο οποίο θα βγάζουμε τις νόμιμες αποδείξεις. Αυτά λοιπόν με την παρουσίαση. Ας ξεκινήσουμε με την εφαρμογή. Σε πρώτη φάση μας ζητάει το όνομα χρήστη που θα χρησιμοποιήσει το πρόγραμμα. Μπορούμε παρακάτω να δούμε ότι μπορούμε να ορίσουμε και επίπεδα ασφάλειας, δηλαδή το τι θα μπορεί να κάνει ο χρήστης, όπως εδώ. Π.χ. ο user 1 δεν θα μπορεί να διαγράφει πελάτες, δεν θα μπορεί να διαγράφει είδη, να μην επεξεργάζεται τα είδη, να μην προβάλλει το ταμείο, να μην διαγράφει τις πωλήσεις, να μην αλλάζει τις ρυθμίσεις, να μην διαγράφει αγορές και οτιδήποτε. Όλα αυτά προσθέθηκαν στην νέα έκδοση, στην οποία τη βλέπετε αυτή τη στιγμή. Εδώ ακόμη στις ρυθμίσεις μπορούμε να ορίσουμε σε ποιους εκτυπωτές θα εκτυπώνει η εφαρμογή της παραγγελίας. Σας είχα πει και στην αρχή ότι έχουμε δύο εκτυπωτές. Εγώ λοιπόν έχω ορίσει δύο εικονικούς εκτυπωτές για να μπορέσουμε να δούμε τις εκτυπώσεις. Ο πρώτος εκτυπωτής είναι ο OneNote και ο δεύτερος είναι ο OneNote. Προεπιλεγμένος εκτυπωτής έχουμε ορίσει εδώ τον Bullzip PDF Printer. Ας τον αλλάξω και αυτό να το κάνω στον OneNote. Εδώ λοιπόν μπορείτε να δείτε επίσης το πόσα τραπέζια θα έχει το πρόγραμμα. Μέχρι 100 τραπέζια μπορούμε να έχουμε. Εμείς σας βάλουμε ότι έχουμε 40. Και πηγαίνοντας στο κουμπάκι τα τραπέζια, βλέπουμε 40 τραπέζια. Μπορούμε να αλλάξουμε την διάταξη των τραπεζιών εδώ, απλά μετακινώντας τα εικονίδια στο σημείο που θέλουμε. Και στο τέλος μπορούμε να αποθηκεύσουμε τη νέα διάταξη. Τα εικονίδια, τα κουμπάκια τα οποία έχουν πράσινο χρώμα σημαίνει ότι τα τραπέζια είναι ελεύθερα. Τα κουμπάκια στα οποία έχουν ροζ χρώμα σημαίνει ότι το τραπέζι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται, είναι ανοιχτό, δεν έχει κλείσει, δεν έχουν εκτυπωθεί αποδείξεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από ένα τραπέζι, ας ανοίξουμε το τραπέζι 1. Ξεκινάμε λοιπόν την καταχώρηση. Εδώ λοιπόν είναι το νέο παράθυρο του Pose, το οποίο όπως βλέπετε έχουμε ενσωματώσει και εικονίδια, τα οποία μπορείτε να τα αλλάξετε κι εσείς, να χρησιμοποιήσετε ό,τι εικονίδια θέλετε, μορφής JPEG ή GIF ή PNG. Μπορεί να είναι και transparent αν επιθυμείτε. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα των κουμπιών. Μπορούμε αν επιθυμούμε να βάλουμε και εικονίδια και στα προϊόντα, όχι μόνο στις κατηγορίες, όπως επίσης να αλλάξουμε και τα χρώματα των προϊόντων. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε προσθέσει και ένα νέο κουμπάκι το οποίο ανοίγει τα συστατικά, το οποίο συστατικά θα μπορούσε να είναι ας πούμε οι σάλτσες που έχουν τα ζυμαρικά ή οτιδήποτε άλλο. Και όλα αυτά έγιναν για μεγαλύτερη ευκολία μετά από αιτήσεις των πελατών που χρησιμοποιούν το πρόγραμμα. Ξεκινάμε λοιπόν ας πούμε από τη διεθνή κουζίνα να πάρουμε δύο καταχωρήσεις και από τα συστατικά με ντομάτα ας πούμε. Δίνοντας τώρα την παραγγελία θα εκτυπώσει τους εκτυπωτές τους οποίους έχουμε ορίσει εμείς. Τώρα αυτή τη στιγμή φυσικά ανοίγει το OneNote για να μπορέσετε να το δείτε στην οθόνη. Υποτίθεται ότι αυτή η εκτύπωση αφορά τον εκτυπωτή της κουζίνας. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει ποσότητα 1 κόντρα μοσχάρι μανιτάρι, 1 κόντρα μοσχάρι pepper
και τα συστατικά με ντομάτα εμφανίζονται χωρίς ποσότητα. Τώρα, από εκεί και πέρα, κλείνοντας το παράθυρο, μπορούμε να πάμε πάλι στα τραπέζια. Βλέπουμε το τραπέζι έχει ανοίξει, έχει 24 ευρώ τα είδη που είναι μέσα και μπορούμε να συνεχίσουμε φυσικά σε αυτό, να προσθέσουμε και άλλα. Πηγαίνουμε λοιπόν στα αναψυκτικά, ας βάλουμε λοιπόν και μία Coca-Cola και μία Fanta. Δίνοντας ξανά παραγγελία, θα εκτυπώσει τον εκτυπωτή, τον πρώτο αυτή τη στιγμή, όχι της κουζίνας αλλά στο μπαρ, τη Coca-Cola και τη Fanta λεμόνι, όπως βλέπετε εδώ. Στο τέλος, αν επιθυμούμε, μπορούμε να πατήσουμε το κουμπάκι της απόδειξης, το οποίο, αν είναι συνδεμένη ταμειακή μηχανή ή φορολογικός μηχανισμός, θα εκτυπώσει την απόδειξη, ή αν πατήσουμε καταχώρηση, απλά θα περαστούν τα είδη στο πρόγραμμα, στις πωλήσεις, χωρίς να εκδώσουμε απόδειξη. Αν θέλουμε λοιπόν να δούμε τις κατηγορίες που έχουμε καταχωρημένες, ανοίγουμε το κουμπάκι με τις κατηγορίες, βλέπουμε λοιπόν τα αναψυκτικά. Εδώ βλέπουμε κάτω το εικονίδιο που θα χρησιμοποιήσουμε, όπως επίσης το χρώμα που θα έχει το κουμπάκι και επίσης και το χρώμα γραμματοσυράς. Σε αυτό το παράθυρο επίσης βλέπουμε στην κατηγορία αναψυκτικά ποια είδη περιλαμβάνει, ποια είναι η τιμή τους, ποιο είναι το ΦΠΑ, σε ποια κατηγορία ΦΠΑ της ταμειακής θα εκτυπωθεί, π.χ. στην 1, ή και σε ποιον εκτυπωτή. Και αυτή τη στιγμή λοιπόν βλέπουμε ότι τα αναψυκτικά πηγαίνουν στον εκτυπωτή 1. Μπορούμε πολύ εύκολα να αλλάξουμε από εδώ τον αριθμό του εκτυπωτή χωρίς να πηγαίνουμε μέσα στα είδη. Και έτσι προχωράμε λοιπόν από εδώ από τις κατηγορίες, βλέπετε τις μπύρες. Καθώς προχωρούμε λοιπόν βλέπουμε εδώ πέρα ότι η συγκεκριμένη κατηγορία καφέδες που περιέχει μέσα αυτούς τους καφέδες, από δεξιά εδώ βλέπουμε και τα συστατικά που περιλαμβάνονται μέσα στους καφέδες, τα οποία είναι με, χωρίς, λίγο, όλα αυτά έχουν γραφτεί από πελάτες μας, οι οποίοι το χρησιμοποιούν το πρόγραμμα στην δουλειά τους. Είδαμε λοιπόν πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εφαρμογή στα εστιατόρια. Αυτή τη στιγμή τώρα θα δούμε για το delivery. Το delivery λοιπόν είναι μια νέα λειτουργία που έχουμε προσθέσει στην εφαρμογή, στην οποία μπορείτε να έχετε ένα modem, είτε το NetMod που δίνει ο ΤΕ για τις γραμμές της ISDN ή ένα άλλο οποιοδήποτε modem το οποίο έχει τη δυνατότητα αναγνώρισης κλήσης. Ορίζουμε λοιπόν εδώ ποια είναι η θύρα που το έχουμε συνδεμένο, όπως επίσης πώς θα φαίνονται τα τηλέφωνα. Κάποιες επιλογές τέλος πάντων που τις χρησιμοποιούμε μόνο για την πρώτη φορά. Και αυτό είναι το παράθυρο στο οποίο μας εμφανίζει τις κλήσεις που γίνονται στο κατάστημά μας. Εδώ βλέπετε το τηλέφωνο, το όνομα, η ημερομηνία, η ώρα, η διεύθυνση, η πόλη, το επάγγελμα. Υπάρχει μια βάση δεδομένων η οποία περιέχει γύρω στα 6 εκατομμύρια τηλέφωνα όλης της Ελλάδας. Και φυσικά όμως σας επιτρέπει να αλλάξετε και εσείς τα στοιχεία ενός τηλεφώνου, γιατί μιας και τα τηλέφωνα αλλάζουν συνεχώς. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτή τη στιγμή κάλεσε η Τζέννη εδώ και επιλέγω εγώ να κάνω μια παραγγελία. Ξεκινάω λοιπόν με νέο λογαριασμό και ας πούμε λοιπόν ότι η Τζέννη παρήγγειλε μια πίτσα γκρέκα και μια πίτσα Inferno, η οποία θέλει να έχει μοτσαρέλα, μπέικον, ντομάτα, θέλει να έχει ανανά, χωρίς πιπέρι. Δίνοντας λοιπόν τώρα εγώ την παραγγελία, μου εμφανίζει τα στοιχεία του πελάτη αυτού, μου επιτρέπει αν θέλω να αλλάξω τα στοιχεία ή την πόλη, το τηλέφωνο, και πατώντας το Update Map μου δείχνει πάνω στο χάρτη ποια είναι αυτή η διεύθυνση. Η αναζήτηση γίνεται με τη διεύθυνση και με την πόλη. Πατώντας λοιπόν τώρα εγώ το OK εδώ, θα δώσει την εκτύπωση στον προεπιλεγμένο εκτυπωτή, αλλά θα μου προσθέσει στο τέλος του χαρτιού και το χάρτη. Έτσι λοιπόν μπορώ να το εκτυπώσω αυτή την παραγγελία, να την πάρει το παιδί το οποίο θα μεταφέρει τις πίτσες στο σπίτι του πελάτη. Από εκεί και πέρα λοιπόν εγώ μπορώ να κάνω είτε απόδειξη, να εκτυπώσω ή να πατήσω καταχώρηση, να τελειώσει η παραγγελία, χωρίς να εκτυπώσουμε την απόδειξη. Τελειώνοντας η εκτύπωση όσον αφορά το delivery,
έχουμε προσθέσει ακόμη ένα παράθυρο στο οποίο βλέπουμε όλες τις παραγγελίες που πρόκειται να φύγουν. Βλέπουμε ότι είναι σε αναμονή αυτή τη στιγμή η παραγγελία της Τζέννης. Περιέχει μέσα τη πίτσα γκρέκα, τη πίτσα Inferno. Έχουν περάσει 11 λεπτά και καθώς μπορούμε να δούμε ποιες ακόμη είναι καθοδόν, έχουν ξεκινήσει δηλαδή, έχουν φύγει, ποιες έχουν παραδοθεί. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είναι σε αναμονή και την αναθέτω να την πάρει ο Γιάννης. Αλλάζει η κατάστασή της και αυτή τη στιγμή είναι καθοδόν. Όταν θα γυρίσει ο Γιάννης και θα μας φέρει και τα χρήματα, τότε θα την αλλάξουμε σε παραδόθηκε. Και έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή τις πίτσες που έχουν παραδοθεί και ποιες είναι σε αναμονή. Τέλος, μπορούμε να έχουμε και κάποια στατιστικά, όπως από το κουμπάκι ταμείο, που μας δείχνει για μια συγκεκριμένη ημερομηνία, ας πούμε για σήμερα, μέχρι σήμερα και από κάποιες ώρες, να δούμε τι πωλήσεις έχουμε κάνει. Έχουν γίνει λοιπόν αυτές οι πωλήσεις και το σύνολο εμφανίζεται κάτω. Ή από το κουμπάκι καταστάσεις, το οποίο πάλι μπορούμε να δούμε τις πωλήσεις που έχουν γίνει. Εδώ είναι η διαφορά ότι μπορούμε να τα δούμε αναπολιτή, όσον αφορά τα παιδιά του delivery, ή αναχρήστη που χρησιμοποιούσε το σύστημα. Ακόμη μπορούμε να δούμε ποιο είναι το top ειδών, ποια φεύγουν δηλαδή περισσότερο, ποιο είναι το top πελατών, ποιοι πελάτες μας έχουν κάνει περισσότερες παραγγελίες, τα πολυθέντα είδη ή ακόμη και τα κλεισίματα των τραπεζιών που έχουμε κάνει για σήμερα. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να πήρατε μια ιδέα για τις νέες δυνατότητες του Post Dynamics. Την πλήρη έκδοση του προγράμματος μπορείτε να την κατεβάσετε από τη σελίδα μας www.lexiconsoftware.gr και να επιλέξετε το link Download, η οποία παίζει για 15 ημέρες και μπορείτε να τα δείτε όλα αυτά που είπαμε και στον υπολογιστή σας. Είμαι ο Κώστας Κουσινόβαλης από τη Lexicon Software και σας ευχαριστώ πάρα πολύ.